Τώρα γιατί όχι τώρα. Τι, όχι. Δεν άλλαξα. Είπε. Εμείς θα πάμε να πούμε. Άσε μας τώρα, φίλε. Θα δεις. Όχι. Κάτσε. Άραξε. Θα πάρουμε τον αέρα. Παράτα μας. Μα είναι και αέρας και μου λένε θα πάρουμε αυτή τη... Θα δεις μου λένε, είμαστε τυχεροί πολύ. Πάει κανένα λάκι παραπάνω.